Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Έλα Χριστέ και Παναγία, πώς έγινε το ψυγείο έτσι. Ξεκινάμε δυνατά, ρουφώντας το ωραίο το ψυγείο. Εντάξει. Είχε βουλώσει δηλαδή αυτό το πράγμα εδώ πέρα πίσω και γέμισε νερά το ψυγείο και... Ιου. Και τι ωραία ευκαιρία να καθαρίσω. Εδώ με βλέπετε τα περνάω όλα 32 φορές, βεβαίως. Διότι μπορεί να ήταν το ψυγείο μου μια ιδέα, αλλά τώρα που θα καθαρίσω, θα μου πεις τώρα εσύ, αφού το νερό είχε βγει από κάτω, τώρα αυτά γιατί είναι έτσι. Και θα σου πω. Ακριβώς.